μην ψάχνω για προφάσεις, να πάρω τη ζωή μου απ' την αρχή. Όλοι μου λέτε να γίνω δυνατός, να την ξεγράψω. Τώρα είμαστε στον αέρα. Πάνω τι κάνεις? Καλά, μια χαρά, εσείς? Σε βρίσκω έξω, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, ακούμε και το Ανοιχτή Ακρόαση, ένα τραγούδι από την καινούργια σου δισκογραφική δουλειά. Για πες μας λίγο έτσι για την καινούργια δουλειά έτσι. Το ξεκινήσαμε τώρα το καλοκαίρι μαζί με τον Πάνο το Φαλάρο. Είναι 3 τραγούδια, είναι single αυτό. Ναι. Παράλληλα ετοιμάζουμε και την ολοκληρωμένη δουλειά, θα κυκλοφορήσει σύντομα. Πάντα σε στίχους του Πάνου Φαλάρα. Λοιπόν, να πούμε ότι η παραγωγή, όλη η δουλειά είναι του Πάνου Φαλάρα μαζί έτσι. Και ποιοι είναι οι συνθέτες έτσι, γιατί ξέρεις πάνω πρέπει να αναφέρουμε και συνθέτες, γιατί εννοείται, ναι. Οι συνθέτες και οι στιχουργοί είναι αυτοί που έτσι κάνουν αυτό το όραμα αυτής της δουλειάς. Εννοείται, πάνω απ' όλα. Το άλλη μια φορά είναι του Τρίφωνα Κοτσουρέλη. Ναι. Το Αγάπαμε λιγότερο είναι του Βαγγέλη του Βασιλείου. Και η Ανοιχτή Ακρόαση είναι του Κώστα του Λογοθετήρη. Μουσική, έτσι. Μουσική, ναι. Μουσική. Λοιπόν, για να δούμε έτσι πώς ξεκίνησε αυτή η συνεργασία με τον φίλο μου τον Πάνο Φαλάρα. Και ξέρεις, είναι ένας ιστορικός στιχουργός, δεν ξέρω, το γνωρίζει αυτό. Ναι, ναι. Που έχει κάνει μεγάλες επιτυχίες στην ελληνική δισκογραφία και έχει φτιάξει πολλούς καλλιτέχνες, έτσι, καλλιτεχνικά. Ναι, το γνωρίζω και είναι μεγάλη μου τιμή που συνεργάζομαι μαζί του και είναι από τους ανθρώπους, τον γνώρισα πριν 4 χρόνια μέσω ενός κοινού γνωστού και από τότε είναι ο άνθρωπος που είναι πίσω από μένα. Είναι ο άνθρωπος που με στηρίζει μαζί με την οικογένειά μου, με στηρίζει και θέλω πολύ να με στηρίζει σε κάθε μου βήμα. Το θέμα είναι να τον ακούσει, γιατί ως συνήθως οι καλλιτέχνες, εντάξει, στην αρχή φίλτατε πάνω μου, δηλαδή οι καλλιτέχνες στην αρχή ακούν, μετά όμως αν καβαλείς το καλάμι, ξέρεις, αλλάζουν τα δεδομένα. Και θα σου φέρω ένα παράδειγμα, ο Πάνος φίλος μου, άμα σε ακούει ο Πάνος Φαλάρας, έτσι, θα σου φέρω ένα παράδειγμα τον Γιώργο του Τσάλικη που τον ξεκινήσαμε μαζί να τον δουλεύουμε και το φτάσαμε στην κορυφή και στο τέλος άλλαξε πολύ ο Γιωργάκης. Πώς λέμε, ο Γιώργος είναι πονηρός που λέγεται το τραγούδι, κατάλαβες? Ναι. Λοιπόν, αλλά πιστεύω ότι με σένα δεν θα συμβεί το ίδιο ότι είναι με τον Τσάλικη, γιατί ο φίλος μου ο Πάνος ο Φαλάρας επένδυσε πολλή δουλειά, πολύ κόπο, αλλά και πολλά χρήματα για να το φτιάξει. Γιατί... Ναι, το γνωρίζω. Λοιπόν, το ξέρεις αυτό πολύ καλά. Πιστεύω εσύ ότι δεν θα τον προδώσεις και φυσικά θα τον ακούς κατά, έτσι μπορούμε να πούμε, κατά λέξη, γιατί έτσι πρέπει να είναι. Για αν θες να πας μπροστά, μια και τον Πάνο Φαλάρα τον ξέρουμε πάρα πολλά χρόνια και είμαστε και πολύ καλοί φίλοι και συνεργαστήκαμε σε πολλές δουλειές. Λοιπόν, πιστεύω ότι θα πας ψηλά εφόσον τον ακούσεις. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Εντάξει, εγώ δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Εγώ τον σέβομαι και τον εκτιμώ όλη την πορεία και ξαναλέω την τιμή μου που είμαι μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Δεν νομίζω ότι... Για μένα είναι ο καλλιτεχνικός μου πατέρας, να το πω και έτσι. Με στηρίζει σε κάθε μου βήμα και πιστεύω ότι, εντάξει, πάνω απ' όλα, σίγουρα όλοι οι καλλιτέχνες δεν είναι το ίδιο. Τώρα δεν το γνωρίζω, επειδή είπατε πριν ότι κάποιοι καβαλούν το καλάμι. Αλλά επειδή κάποια πράγματα πιστεύω φαίνονται και κάποιες αξίες όπως έχει μεγαλώσει φαίνονται και αυτές, πιστεύω ότι δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνω αυτό το πράγμα. Λοιπόν, δηλαδή βάζω πάνω απ' όλα άλλα πράγματα, όχι αυτό. Ξέρεις τι σημαίνει πάνω, τα φώτα πολλές φορές επηρεάζουν πολύ τον καλλιτέχνη, τα φώτα λέω. Ναι, μπορεί να διαστρεβλώνουν λίγο την προσωπικότητα, αλλά δεν νομίζω ότι θα γίνει κάτι τέτοιο. Δηλαδή για να έρθουμε ξανά στο θέμα της δισκογραφίας, έτσι
πριν αρκετό καιρό ξεκίνησε αυτή η επιλογή των τραγουδιών μαζί με τον παραγωγό στον Πάνο τον Χαλάρα, που φυσικά διάλεξε αυτά τα 3 τραγούδια. Και καταρχήν το σύγκλι θα γίνει με 3 κομμάτια ή θα γίνει με 4-5 όπως γίνεται ο συνήθως? Αυτό το ολοκληρωμένο. Ναι. Το ολοκληρωμένο θα έχει σίγουρα παραπάνω, θα έχει γύρω στα 7-8 τραγούδια. Μάλιστα. Απλά αυτό που θα περιλαμβάνονται και αυτά τα 3. Ωραία. Να πούμε συγχρόνως έτσι σιγά σιγά τα κομμάτια σου βλέπω ότι άρχισαν να σου λάνε έτσι περπατάρα. Ήδη το πέρασαμε στα ραδιόφωνα εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη. Θέλω να πω το εξής. Τώρα καταρχήν ξεκίνησε σε κάποιες εμφανίσεις, έτσι, ναι. σε διάφορα κλαμπ και έτσι. Ναι, κάνουμε κάποια live. Live τώρα σε μπαρ και τέτοια. Ναι. Αυτό είναι μια καινούργια έτσι πάνω, μια καινούργια μόδα, διότι κάνουν και στα μπαράκια τώρα, αλλάξαν η μορφή. Δεν είναι μόνο είναι μια νέα πρόταση, επειδή είναι πιο προσιτή βασικά. Ναι, είναι και πιο φθηνά και φυσικά δεν έχει τη βαρύτητα των νυχτερινών. Όντως, ναι. Πώς βλέπεις την νυχτερινή διασκέδαση έτσι τώρα που αλλάζει και γενικώς? Εγώ πιστεύω ότι αυτός ο χειμώνας θα είναι πάρα πολύ δύσκολος. Ήδη είναι δηλαδή για όλο τον κόσμο, πόσο μάλλον και στη μουσική και στη νύχτα γενικότερα. Αλλά πιστεύω ότι μέσα από όλο αυτό θα βγει και κάτι καλό. Στο ότι ο κόσμος πια επιλέγει. Οπότε αυτό ίσως να μας βγει σε καλό. Κάποιοι να είναι, όχι κάποιοι μάλλον, αυτοί που πρέπει να είναι, να είναι. Να μην είναι όλοι. Δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, αλλά πιστεύω δηλαδή ότι θα ξεκαθαρίσει το τοπίο και σε αυτό το τομέα. Πιστεύεις τώρα, να σε κάνω μια άλλη ερώτηση που είναι σημαντική, πιστεύεις ότι καθοριστικό ρόλο παίζει το ίντερνετ σήμερα? Εννοείται, στις μέρες μας είναι πάρα πολύ. Δηλαδή θέλω να πω, έχει ξεπεράσει και τα αναλογικά ραδιόφωνα και την τηλεόραση, γιατί βλέπουμε κάποιοι καλλιτέχνες που ξεκίνησαν τώρα πρόσφατα τη δουλειά τους μέσω ίντερνετ. Ναι. Δηλαδή σήμερα, φέτος το χειμώνα θα βρίσκονται σε σχήματα με μεγάλα ονόματα. Ενώ ναι, το γνωρίζω. Δεν διαφημίστηκαν ούτε από τηλεόραση ούτε από ραδιόφωνο, μόνο από το ίντερνετ, ξέρεις. Όντως, άμα ξέρεις να το χρησιμοποιήσεις, είναι ένα πάρα πολύ καλό μέσο προβολής. Ναι. Βέβαια, εγώ πιστεύω ότι παράλληλα με το ραδιόφωνο ή την τηλεόραση, δηλαδή αυτά, εντάξει, δεν γίνεται να τα ακυρώσουμε. Ειδικά το ραδιόφωνο είναι ένα μέσο που πιστεύω ότι για τους καλλιτέχνες είναι το νούμερο 1 στην προβολή. Ναι, αλλά και επιμένω, διότι βλέπω τώρα κάποιες καταστάσεις στη Θεσσαλονίκη. Ένα συγκεκριμένο όνομα τώρα που έχει βγει μέσω ίντερνετ, μεταπίδηση από το ίντερνετ, ήδη θα βρίσκεται με τον Βασίλη Καρά στην Αθήνα. Και με την το γνωρίζω, ναι. Δηλαδή αυτό το παιδί δεν παίχτηκε καθόλου ούτε στα ραδιόφωνα, ούτε σε εφημερίδες, ούτε στη τηλεόραση. Όντως, ναι. Λοιπόν, γι' αυτό λέω ότι εγώ το έλεγα αυτό και το ξέρω και από φίλος μου Πάνος Φαλάρας από εδώ και πολλά χρόνια, ότι πρέπει εμείς στα media που είμαστε να αλλάξουμε λίγο τρική και να πάμε περισσότερο στο ίντερνετ. Αργά το καταλάβαμε. Εγώ το είχα καταλάβει εδώ και πολλά χρόνια. Τέλος πάντων, εγώ όταν κτίσαμε το ελληνικό φαινόμενο.gr, την απόλυτη εφημερίδα πριν 16-17 χρόνια, όλοι τότε γελούσαν, γιατί μεν ήμασταν και στο έντυπο στις εφημερίδες στο χαρτί, αλλά τότε οι συνάδελφοί μας λέγαμε, μας χλεβάζαν. Αλλάζουν τα πράγματα, φίλο μου Πάνο. Ναι, ναι. Πάνω με ποιον θα ήθελες έτσι να κάνεις μια συνεργασία, ποιος θα σου τέριαζε περισσότερο? Για τραγουδιστές μιλάμε. Ναι, καλλιτέχνες, γυναίκα, άνδρας, ποιος νομίζεις ότι θα σου τέριαζε καλύτερα? Εντάξει, εμένα δεν είναι ένας ο αγαπημένος μου, είναι πολύ. Δηλαδή, αγαπημένοι μου δύο είναι ο Νότης ο Σπακιανάκης και ο Γιάννης ο Πλούταρχος. Ναι. Και από νεότερους είναι ο Νίκος ο Δέρδης και ο Νίκος ο Οικονομόπουλος. Δηλαδή πάντα στο ελαφρολαϊκό ύφος. Ναι, να πούμε ότι τον Νίκο τον Βέρτη τον είχαμε εδώ το προηγούμενο Σάββατο εδώ πέρα και είπε σημαντικά πράγματα, γιατί είναι και ένας από τους καλλιτέχνες που τον έχω αναδείξει εγώ
τον Νίκο τον Πέτρο. Όταν ήρθε από την Ολλανδία, ήμουν ο άνθρωπος που τον βοήθησε στα πρώτα βήματα να μπει στη δουλειά. Α, πολύ ωραία. Λοιπόν, οπότε το γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Και τον Νίκο Σφαγιανάκη, γιατί και αυτός από εδώ ξεκίνησε, ήρθε σαν αποστητζέτη από την Go. Ναι. Τέλος πάντων, και έγινε αυτός που έγινε. Πάλι Θεσσαλονίκη εδώ έβαλε χέρι. Ο Γιάννης Πλούταρχος γνωριστήκαμε μάλλον μέσω της κουνιάδος που είναι Θεσσαλονίκη από εδώ, και μου έφερε τότε ήμουν σε ένα άλλο ραδιόφωνο και μου έφερε ένα τραγούδι να ακούσω, Ένας Θεός, αν το θυμάσαι. Ναι, βέβαια. Η πρώτη μεγάλη του επιτυχία. Ναι, λοιπόν, και είπα τότε στην κουνιάδα του ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν κομμωτής συγκεκριμένα, αυτός ο άνθρωπος θα κάνει μεγάλη επιτυχία. Ναι. Τον πήρε ο φίλος μου ο Βασίλης ο Κοντόπουλος στην Αθήνα και έκανε αυτό που έπρεπε. Το τραγουδάκι, ανοιχτή ακρόαση, ωραίο τραγουδάκι. Ωραία, χαίρομαι που σας αρέσει. Νομίζω ότι θα έχεις επιτυχία με αυτό το τραγούδι. Μακάρι. Εσύ τι λες? Μακάρι, αυτό εύχομαι κι εγώ. Γιατί όχι? Έτσι δεν είναι? Καλά, εννοείται, ναι. Δεν με απάντησες όμως, εκτός τώρα από αυτούς τους καλλιτέχνες, δηλαδή Βέρτης, Σφαγιανάκης, Πλούταρχος, για μια συνεργασία στο εγγύς μέλλον. Εκτός από αυτούς. Γιατί τώρα αλλάξει τα πράγματα, δεν ξέρω να το παρακολουθείς. Βλέπεις ότι πάνε και παλιοί καλλιτέχνες. Παραδείγματος χάρη ο Αντίπας πάει στο Ποσειδόνιο. Ναι. Με την Δέσποινα Βανδύ. Ναι. Λοιπόν, γίνεται ένα πάντρεμα η Άντζελα Δημητρίου με τον Νίνο και με... ναι, όντως υπάρχουν. Λοιπόν, αλλάζουν τα δεδομένα. Ναι, προσπαθούν να πιάσουν... Ο Ζαφύρης Μελάς με τον Γιαννιά και με τον... τον ξεχνώ τον... και με τη Σάγια και με τον... με διέφυγε τώρα. Θέλω να σου πω... μπαίνει και το παλιό μέσα, δηλαδή κάποια φάση αν σε δούμε πάνω, ναι, έτσι σε ένα τέτοιο σχήμα, θα πούμε εντάξει, δηλαδή θα είναι μεγάλη υπόθεση για σένα. Καλά, εννοείται, αυτό δεν το συζητάμε. Έτσι δεν είναι? Ναι. Εντάξει, υπάρχουν πάρα πολλοί μεγάλοι καλλιτέχνες. Τώρα δεν έχω μπει βέβαια σε αυτή τη διαδικασία για συνεργασία. Αλλά εντάξει, είναι πολλοί καλλιτέχνες που θαυμάζω και θα ήθελα να συνεργαστώ. Ο Πάνος Φαλάρας τι λέει για όλα αυτά, έτσι? Σε σπρώχνει δηλαδή μια συνεργασία με έναν έτσι καλλιτέχνη? Εντάξει, επειδή ακόμα ξέρουμε πως είναι η κατάσταση, αυτό που επιδιώκουμε είναι αρχικά να βρεθεί τώρα μια δουλειά σε μια πίστα, για να υπάρχει κάποια δουλειά δηλαδή σε μόνιμη βάση και σε ένα μαγαζί που αντιπροσωπεύει και το είδος που θέλω να ακολουθήσω, μουσική. Τώρα από εκεί και πέρα, εντάξει, συνεργασίες δεν ξέρουμε τώρα ποιες μπορεί να είναι ή ποιες θέλουμε να είναι. Ακόμα είμαστε στο αρχικό στάδιο. Θες να πεις... Δηλαδή, ο στόχος μας τώρα είναι να κυκλοφορήσει το ολοκληρωμένο προσεκτή, να γίνουν κάποιες κινήσεις σε ραδιόφωνο, σε τηλεόραση, ώστε να ακουστεί κάποιο τραγούδι και παράλληλα να υπάρχει και μια δουλειά φυσικά. Κοίταξε, επειδή μας ακούν αρκετοί επιχειρηματίες, αυτή είναι η εκπομπή εδώ και πολλά χρόνια, είναι πάνω από 18 χρόνια στα ραδιόφωνα, σε πολλά ραδιόφωνα που περάσει και την ξέρουν άπαντες και έβγαιναν την ίδια ώρα που βγαίνουν εδώ και πολλά χρόνια, και πολλοί επιχειρηματίες Θεσσαλονίκης, Αθήνας, επαρχίες με ακούν πάρα πολύ. Ωραία. Διότι παίρνουν κάποια πράγματα από αυτά που λέω, διότι είμαι γνώστης αυτής της δουλειάς και δεν ξέρω καλύτερα από τον καθένα, ακόμα και από τους επιχειρηματίες. Αυτό είναι ένα διαβατήριο για σένα, να σε ακούσει κάποιος επιχειρηματίας και φυσικά να χτυπήσει το τηλέφωνο των φίλων μου στον Πάνο Φαλάρα και να τον πει σε θέλω, ας πούμε, στο τάδε σχήμα. Αν και τώρα ξέρεις έχουν κλείσει τα σχήματα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι... είναι κλεισμένα τα σχήματα, να ξέρεις. Τώρα αυτή η δουλειά γίνεται από το Φεβρουάριο και μετά. Ναι, που αλλάζουν. Που αλλάζουν λοιπόν. Εντάξει, μπορεί να σε κάποια φάση να περάσει και από τη Θεσσαλονίκη εδώ.
Ναι, αμένα εννοείται, γιατί όχι. Γιατί έχει και αρκετά νυχτερινά κέντρα εκεί. Ναι. Και τα καινούργια στυλ κλαπάκια έτσι που πάνω στην πόλη. Ναι. Πάνω. Ποια είναι τα σχέδιά σου πάνω έτσι, ποια είναι τα σχέδιά σου, τι σκέπτεσαι να κάνεις? Εγώ αυτό που σκέφτομαι ότι τώρα όταν να κυκλοφορήσει και ολοκληρωμένη δουλειά, μέχρι τέλος του χρόνου δηλαδή, παράλληλα κάνω αυτά τα live σε διάφορα μαγαζιά και συνεχίζω σε αυτό δηλαδή το μοτίβο. Γιατί ξέρουμε ότι είναι δύσκολα τα πράγματα, οπότε εντάξει. Πιστεύω ότι θα το πετύχεις όμως, δεν είναι... Μακάρι, κάθε αρχή και δύσκολο. Και κοιτάξουμε και εμείς να βρούμε κάποια, ας πούμε, να θες στη Θεσσαλονίκη καμιά βραδιά εδώ να κάνεις. Ναι, αμέ εννοείται. Για να συγγνωρίσεις και Θεσσαλονίκη εδώ ο κόσμος. Ναι. Δηλαδή, εγώ το ήθελα πάρα πολύ. Γιατί θα είναι ένα διαβατήριο για την Θεσσαλονίκη και για σένα να μπορέσει. Πού εμφανίζεσαι σήμερα, πού εμφανίζεσαι στην Αθήνα? Δεν σ' άκουσα γιατί έκανε διακοπή του τηλέφωνου. Ναι, σήμερα έχω ένα live στον Οροπό. Στον Οροπό. Ναι. Και την άλλη εβδομάδα συνεχίζουμε με Αθήνα. Με Αθήνα, μάλιστα. Και παράλληλα μιλάμε και με κάποια άλλα μαγαζιά. Αυτό καλό είναι. Ναι, καλό είναι. Σίγουρα είναι καλό. Εντάξει, το ιδανικό δεν θα ήταν να βρεθεί κάποια πίστα, όπως είπατε στην αρχή. Μάλιστα. Και παράλληλα με τα τραγούδια να αρχίσει να ακούγεται και το όνομα και τα τραγούδια. Σωστά. Εντάξει, επειδή στα πράγματα είναι δύσκολα, πιστεύω ότι θέλει λίγο δουλειά και εφόσον έχεις μπει τώρα εσύ στο μετερίζει που λέμε, το καλλιτεχνικό μετερίζει, οπότε με μέντορα τον φίλο μου τον Πάνο Φαράρα, γιατί μια και έχουν φτιάξει πολλούς καλλιτέχνες μαζί με τον Πάνο και τους έχουμε αναδείξει, τέλος πάντων οι περισσότεροι θα τον πει στον Πάνο μας ξεχάσαν, μας έχουν ξεχασμένους. Θα σου πω ένα παράδειγμα με τον Πάνο τον Καλίδη που έκανε, που τον έλεγα το Φαλάρα, το πάσαμε τρελά στα εκείνες Πανελλήνιος και έσπασε όλα τα ταμεία. Είχα δίκιο δηλαδή στο δουλειά, γιατί εγώ το πρώτο το άκουσα στο κομμάτι, όταν το έφερε πάνω στον επιχειρηματία του στην Αθήνα, και το λέγαμε αυτό το σουξέ, δηλαδή και τη μοναξιά και αυτά τα δύο, και φυσικά αυτά έγιναν σουξέ. Όντως αυτά. Τα δύο για σουξέ. Και μέχρι σήμερα η αλήθεια. Και μέχρι σήμερα με ροκάμε τους συγκεκριμένους καλλιτέχνες που παίρνουν από αυτά. Ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων, και αυτό το φτιάξαμε και αυτός ούτε καλημέρα μας λέει. Γενικώς όλοι οι καλλιτέχνες έχουν την απαξίωση για ανθρώπους που τους βοηθάνε, ας πούμε. Γι' αυτό σου λέω, φίλε μου Πάνο, πρέπει το φίλο μας τον Πάνο του Φαράρα να τον έχεις γενικώς. Χτυπάει και το τηλέφωνο εδώ ένας ακροατής, αλλά το γιώσουμε. Λοιπόν, δεν τίθεται τέτοιο θέμα, δηλαδή από μεριά μου δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Ναι. Και δεν το λέω τώρα επειδή ακόμα δεν έχει γίνει κάτι. Το πιστεύω αυτό. Είμαι από τους ανθρώπους οι οποίοι θα μείνουν μαζί με την οικογένειά μου δίπλα μου. Το πιστεύω αυτό, αλλά εντάξει, στο έχω πει ότι οι άνθρωποι αλλάζουν με τη μέρα και φυσικά όταν αρχίσουν και πιάσουν χρήματα πολλά στα χέρια, μετά γενικώς αλλάζουν. Πιστεύω εσύ ότι δεν είσαι ο χαρακτήρας αυτός? Όχι, και εντάξει δεν μου αρέσει τώρα να μιλάω για μένα, αλλά δεν πιστεύω ότι, όχι πιστεύω, δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνω, γιατί όπως είπα δηλαδή δεν είναι απλώς ένας συνεργάτης ή ένας άνθρωπος μόνο για το επαγγελματικό κομμάτι. Εντάξει, μας συνδέει δηλαδή μια... εντάξει, πώς να το πω, τον εκτιμάω πάρα πολύ σαν άνθρωπο, σαν ξέρουμε, δεν ξέρω, έχω δεθεί διαφορετικά δηλαδή. Μάλιστα. Λοιπόν, νομίζω να σε απελευθερώσω γιατί είσαι και στον δρόμο, έτσι. Ναι. Είπαμε αρκετά.
να σου πω πάνω, είσαι καλεσμένος να έρθεις εδώ στο στούντιο μια μέρα όποτε ανέβεις από Αθήνα. Πολύ ευχαρίστως. Για να κάνουμε μια μακροσκελής συνέντευξη. Ναι, ναι. Πάρα από μία μισή ώρα, έτσι, για να πούμε πολλά. Πολύ ωραία. Τώρα που τηλέφωνο, γιατί μια και σε πιέζει ο χρόνος και πρέπει να πας για δουλειά, λοιπόν να σε αφήσω ελεύθερο. Λοιπόν, χάρηκα που τα είπαμε σήμερα. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ. Εδώ και πιστεύω να σου βγουν τα πράγματα ως έχει. Να σε ευχαριστήσω. Μακάρι, να είστε καλά. Που τα είπαμε εδώ από το ραδιόφωνο και φυσικά καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Και σε αποχαιρετώ με αυτό το τραγούδι για άλλη μια φορά, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, καλή συνέχεια, καλό σας βράδυ. Έγινε, γεια σου Παναγία. Γεια σου. Άλλη μια φορά αν ζούσα, άλλη μια φορά πάλι εσένα θα αγαπούσα τόσο δυνατά.